Μπράβο. Καλά έκανες. Μπράβο, μπράβο. Α, ναι, πώς και έτσι. Πώς και έτσι. Για πες. Α, για πες, για πες. Ναι. Α, ποιος πήρε ποιον. Ο μπαμπάς. Ναι, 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 ναι. Α, ήταν αυτή και το πήρα. Δεν γκρέμισες εσύ. Α, ήταν στο παιχνίδι η γάτα, πώς ήτανε. Τι δύναμη μωρό που είσαι εσύ. Α, ναι, ναι, ναι. Ρε Α, Βασαριόζα. μάλιστα. Ρε Βασαριόζα. Βέβαια, βέβαια. Θα τα Βέβαια. γκρεμίσεις όλα ρε εσύ. Καλά έκανε ο μπαμπάς. Βέβαια, βέβαια, καλά έκανε ο μπαμπάς. Ναι, ναι, ναι. Μάλιστα, μάλιστα. Ωραία. Πώς Δεν έβαλα είναι στο δύναμη χρόνο. εσύ. Γιατί δεν εξάρτησε Ναι, πολύ. ναι. Πάρα Τι πολύ. κοιτάς εκεί βρε Πάρα πολύ. κούκλα. Λέω ότι πήγα πενταήμερη. Τι κοιτάς Πάρα εκεί πολύ ρε. όμως. Κούκλα μου Ναι, εσύ. ναι, ναι, ναι. Ναι, όλα μαζί. Όλα μαζί. Τι έγινε, κουράστηκες. Ναι. Βγήκε απ' έξω αυτό. Την ήσυχη κάνει, έχει οριάσει μιλάμε. Μην είστε πισμένοι. Έχει γκρεμίσει όλα. Βασαριόζα, έτσι. Και βαράει και με τα δύο χέρια. Και τους κρίκους. Όλα. Και έχει και βλέμμα, ντεμεκ, άσχετο. Βρε ζωχάδα. Βρε ζωχάδα. Ναι. Ναι. Τι είναι μωρό μου. Τι είναι αγάπη μου εσύ. Τι είναι βρε μούτρο εσύ. Πουφ. Πουφ. Ναι. Πουφ έκανε. Πλουτ. Πονήρο μου εσύ.